Από την επίνυση λοιπόν της τρίτης θεροσταδικής εξίσωσης προκύπτει η αντίδραση ΒΒΤΑ, η αντίδραση της κύλησης δηλαδή, με τιμή 106,1666 κτλ. Κιλονιούτον, την οποία τη στρογγυλοποιούμε σε δεύτερο δεκαδικό και αυτή η στρογγυλοποίηση την έχουμε κατά νου γιατί θα μας εμφανιστεί ως μία μικρή απόκληση στα διαγράμματα των εντατικών μεγεθών που θα δούμε στη συνέχεια. Λοιπόν, τώρα από την επίλυση της πρώτης και της δεύτερης εξίσωσης του συστήματος αυτού δηλαδή, θα προκύψει η ΒΑ με τιμή 102,8 κιλονιούτων. Έχουμε λοιπόν πρακτικά τις τρεις αντιδράσεις στήριξης και πλέον μπορούμε να προχωρήσουμε στον υπολογισμό και τον σχεδιασμό των εντατικών μεγεθών του συγκεκριμένου φορέα, πάντοτε λαμβάνοντας υπόψη ότι το τυχόν κατανεμημένο φορτίο, το οποίο το έχουμε μετατρέψει σε συγκεντρωμένο προκειμένου να βρούμε τις αντιδράσεις στήριξης, το επαναφέρουμε στην αρχική του κατάσταση, δηλαδή το έχουμε πάλι σε κατανεμημένη μορφή. Εδώ λοιπόν, επειδή ο φορέας μας είναι ευθύγραμμος, δεν έχουμε σημεία συνέχειας αλλαγής διεύθυνσης του φορέα, παρά μόνο σημεία συνέχειας όπου εμφανίζεται αλλαγή στη φόρτιση. Τα σημεία αυτά είναι το σημείο α, γ, δ, β και ε. Πρακτικά λοιπόν θα πραγματοποιήσουμε νοητές τομές που θα ελέγξουν τις περιοχές λίγο πριν και λίγο μετά από τα σημεία στα οποία εμφανίζεται αλλαγή στη φόρτιση του φορέα. Έχουμε λοιπόν μία τομή η οποία θα ελέγξει την περιοχή λίγο μετά το α έως λίγο πριν το γ, μία δεύτερη τομή που θα ελέγξει την περιοχή λίγο μετά το γ έως λίγο πριν το δ, η τρίτη τομή θα ελέγξει την περιοχή λίγο μετά το δ έως λίγο πριν το β και η τέταρτη τομή θα ελέγξει την περιοχή λίγο μετά το β έως λίγο πριν το ε. Έχοντας λοιπόν υπολογίσει τις αντιδράσεις στήριξης, μπορούμε εδώ να τις έχουμε σε συγκεντρωμένη μορφή. Αφαιρούμε λοιπόν σε πρώτη φάση τις εξισώσεις, τις θεραστατικές στο επίπεδο και προχωρούμε στην ανάλυση των τομών. Έχουμε λοιπόν την πρώτη τομή μας, όπου η τομή θα εμφανίζεται ως δεξί άκρο με το κατανεμημένο φορτίο. Τη θετική είναι την προσημασμένη. Το σημείο α όπου ασκείται η κατακόρυφη και η οριζόντια αντίδραση από την άρθρωση. Η τομή, η περιοχή την οποία ελέγχουμε με την τομή μας, η περιοχή Χ1, δηλαδή κυμαίνεται μεταξύ των τιμών 0 και 4, για τα πρώτα 4 μέτρα δηλαδή ουσιαστικά ελέγχουμε, και είμαστε τώρα έτοιμοι να σχεδιάσουμε τα εντατικά μεγέθη στην τομή βάσει της συμβατικής θετικής φοράς. Η συμβατική θετική φορά λοιπόν έχει να κάνει με την αξονική φόρτιση, με το μέγεθος νη δηλαδή, το οποίο σχεδιάζεται πάντοτε με φορά ώστε να εφελκύει την τομή, να την δηλαδή να επιμηκύνει την τομή. Η τέμνουσα δύναμη σχεδιάζεται πάντοτε με φορά τέτοια ώστε να τίνει να περιστρέψει ορολογιακά την τομή περί του ελεύθερου άκρου της. Και η καμπτική ροπή μη σχεδιάζεται με τέτοιο τρόπο ώστε να τίνει να εφελκύσει τη θετική ίνα. Αυτή λοιπόν είναι η συμβατική θετική φορά για την περίπτωση μιας τομής η οποία αποτελεί δεξί άκρο της περιοχής που ελέγχουμε. Από εδώ και πέρα λοιπόν ουσιαστικά δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα άλλο παρά να εφαρμόσουμε τις συνθήκες της θεροστατικής ισορροπίας για την περιοχή αυτή την οποία ελέγχουμε. Και έχουμε λοιπόν σίγμα των ευχήσεων με το 0, θα προκύψει λοιπόν ότι η α συν τιμή χ1
Προκύπτει λοιπόν η εξίσωση των τεμνουσών, η συνάρτηση των τεμνουσών μάλλον, συγγνώμη, η οποία είναι μια πρώτου βαθμού συνάρτηση μορφής ψήσεων α, χ και β, από τη θέση 102,8 κιλονιούτων έως τη θέση μείον 57,2. Εδώ αξίζει να υπολογίσουμε, δεδομένου ότι γνωρίζουμε από τη θεωρία της μηχανικής, της στατικής μηχανικής του απαραμόρφωτου στερεού, ότι στις θέσεις που έχουμε μεγιστοποίηση της τέμνουσας δύναμης, έχουμε μηδενισμό της καμπτικής ροπής και αντίστροφα, όπου μηδενίζεται η τέμνουσα δύναμη, όπου μηδενίζεται η καμπτική ροπή, μεγιστοποιείται η τέμνουσα δύναμη, εδώ λοιπόν είναι προφανές από τη συνάρτηση που μας δίνεται και από το πεδίο ορισμού της, καθώς και από τις τιμές της συνάρτησης στα όρια του πεδίου ορισμού, ότι η τέμνουσα δύναμη, η κατανομή μάλλον της τέμνουσας δύναμης κατά την πρώτη τομή, αλλάζει πρόσημο σε κάποιο σημείο, δηλαδή κόβει τον άξονα τον Χ και πρακτικά μηδενίζεται δηλαδή σε εκείνο το σημείο. Άρα λοιπόν θα πρέπει να περιμένουμε στο αντίστοιχο σημείο το διάγραμμα των καμπτικών ροπών να μεγιστοποιηθεί. Μπορούμε λοιπόν να το βρούμε αυτό το σημείο θέτοντας όπου QH1 ίσο με το 0 και θα προκύψει προφανώς ότι το Χ που μηδενίζεται, δηλαδή η θέση που μηδενίζεται το διάγραμμα αυτό, θα είναι στην τιμή ...2,57 μέτρα από τη θέση α. Το κρατάμε λοιπόν αυτό, θα μας χρειαστεί στη συνέχεια. Πάμε να δούμε τώρα το διάγραμμα των καμπτικών ροπών. Θα πούμε 2-3 πράγματα και γι' αυτό. Εδώ λοιπόν πάλι, ως προς την τομή, θα έχουμε λοιπόν, σε ό,τι αφορά τώρα την συνάρτηση των καμπτικών ροπών, πρόκειται για μια συνάρτηση δευτέρου βαθμού. Μπορούμε λοιπόν να βρούμε αμέσως το σημείο μηδενισμού της πρώτης παραγόγου, όπου θα μας δηλώσει την ύπαρξη ή μη, αν δηλαδή δεν μηδενίζεται για κάποιο συγκεκριμένο, σε κάποια συγκεκριμένη τιμή του Χ εντός του πεδίου ορισμού. Η πρώτη παράγωγο σημαίνει ότι δεν θα έχουμε ακρότατο στη συνάρτησή μας. Εδώ είναι εμφανές ότι στη θέση Χ1 ίσο με το 0, στο ένα άκρο δηλαδή, εμφανίζεται ακρότατο, του οποίου το χαρακτηρισμό, αν δηλαδή θα μιλάμε για μέγιστο ή ελάχιστο, θα μας το δώσει η δεύτερη παράγωγος. Λοιπόν, εδώ η πρώτη παράγωγος είναι 102,8 μείον 40,1 άρα λοιπόν η πρώτη παράγωγος θα μηδενιστεί εκεί που ακριβώς περιμένουμε. Και πού είναι αυτό? Είναι το σημείο όπου έχει μηδενιστεί το διάγραμμα των τεμνουσών. Βλέπετε λοιπόν ότι
Στη θέση 2,57 έχουμε μηδενισμό της πρώτης παραγόγου, άρα ύπαρξη ακροτάτου. Σε ποια θέση? Στη θέση που έχουμε μηδενισμό των τεμνουσών. Αυτό που είπαμε προηγουμένως, εκεί που μηδενίζονται οι τέμνουσοι, μεγιστοποιούνται οι καμπτικές. Τώρα θα δούμε αν είναι αυτό το σημείο μέγιστο ή ελάχιστο. Αυτό θα το κάνουμε με την λύση, με την έβρεση της δεύτερης παραγόγου, η οποία είναι μείον 40, αρνητική, άρα τα κύλα στρέφονται προς τα κάτω. Μιλάμε λοιπόν για ένα τοπικό μέγιστο. Το σημείο λοιπόν αυτό είναι σημείο τοπικού μεγίστου στο σχεδιασμό. Προχωράμε τώρα στην δεύτερη τομή. Η δεύτερη τομή ελέγχει την περιοχή λίγο μετά το γάμα έως λίγο πριν το δέλτα. Το κατανεμημένο φορτίο παραμένει εξ ολοκλήρου εκτός τομής. Και επειδή η τομή μας συνεχίζει να αποτελεί δεξιά άκρο, έχουμε τις ίδιες συμβατικές θετικές φορές που είχαμε και στην προηγούμενη περίπτωση. Εδώ έχουμε τις αντιδράσεις της άρθρωσης. Η πρώτη περιοχή των 4 πρώτων μέτρων παραμένει αναλύωτη και ανεπηρέαστη. Η δεύτερη περιοχή που ελέγχουμε με τη δεύτερη τομή μας έχει να κάνει σε εύρος από 0 έως 1, μιας και η περιοχή η οποία ελέγχουμε έχει μήκος 1 μέτρο. Εδώ λοιπόν πάλι με τον ίδιο τρόπο εφαρμόζουμε τις συνθήκες στερεοστατικές και έχουμε τον ήχη 2, έχει την ίδια τιμή. Λοιπόν, εδώ είναι 102,2 μείον 160. Το έχουμε κάνει αυτό κάποια στιγμή. Είναι μείον 57,2 κιλονιούτων. Και σε ό,τι αφορά τις συγκεντρωμένες ροπές, ως προς την τομή θα είναι ΒΑ λοιπόν επί 4 συν χ2 πλην Q1 επί 2 συν χ2 πλην μη του χ2 μισό με το 0, και από εδώ θα προκύψει η μη του χ2 ίση με 102,8 επί 4 μείον 91,2 και 102,8 μείον 160 μείον 57,2 χ2 με όρια το 0 έως 1. Είναι προφανές λοιπόν ότι πρόκειται για μία πρώτου βαθμού γραμμική συνάρτηση των καμπτικών ροπών σε σχέση με τη θέση πάνω στην τομή. Για τις ακραίες τιμές του πεδίου ορισμού έχουμε 91,2 κιλονιουτόμετρα στη θέση 0, δηλαδή λίγο μετά το γάμα πρακτικά, και
34 κιλονιούτομετρα στη θέση λίγο πριν το δέλτα. Αυτή λοιπόν είναι και η δεύτερη τομή μας. Τώρα, σε ό,τι αφορά την τρίτη και την τέταρτη τομή, προτιμότερο είναι να κινηθούμε με αντίθετη κατεύθυνση από ό,τι κινούμασταν μέχρι τώρα, δηλαδή να πάμε από δεξιά προς τα αριστερά, να ξεκινήσουμε πρακτικά δηλαδή με την τέταρτη τομή. Όπου θα έχουμε συγκεντρωμένη την πέδιο ψη και την πέδιο χ. Το εύρος της τομής κυμαίνεται από 0 έως 2 μέτρα. Η τομή μας αυτή τη φορά είναι αριστερό άκρο και ακολουθώντας τους συμβατικούς κανόνες, συμβατικής θετικής φοράς, σχεδιάζουμε τα αντίστοιχα εντατικά μεγέθη. Γι' αυτό έχουμε πει επανειλημμένως ότι είναι πολύ μεγάλο λάθος να προσπαθεί κάποιος να απομνημονεύσει σχηματικά τις συμβατικές θετικές φορές των εντατικών μεγεθών ανάλογα με το τι τομή έχει. Το σημαντικό είναι να είμαστε σε θέση να κατανοήσουμε τους κανόνες συμβατικής θετικής φοράς των μεγεθών αυτών, τους οποίους έχοντας τους πάντα κατά νου, μπορούμε οποιαδήποτε και αν είναι η τομή μας, όπως και αν είναι σχεδιασμένη η τομή μας και όπως και αν είναι προκαθορισμένη η θετική ίνα, να σχεδιάσουμε τα θετικά μεγέθη σωστά, ώστε να μην έχουμε προβλήματα στην περίπτωση σύγκρισης των εντατικών μεγεθών λίγο πριν και λίγο μετά από μια συγκεκριμένη τομή. Εδώ λοιπόν έχουμε, πάλι εφαρμόζοντας τις τρεις θεροστατικές εξισώσεις ισορροπίας για τη συγκεκριμένη τομή. Πεδίο Χ. Προκύπτει λοιπόν τιμή αξονικής δύναμης 32 κιλονιούτων. Σε ό,τι αφορά τα ψη, έχουμε λοιπόν τιμή για τις ροπές πρώτου βαθμού συνάρτηση, ακραία τιμή 0. Προσέξτε, αναφερόμαστε η θέση χίσον 0 για την τέταρτη τομή, δεδομένου ότι έχουμε πάει με φορά από αριστερά προς από δεξιά προς αριστερά, αναφέρεται στο σημείο ε. Πράγμα το οποίο είναι αποδεκτό, δεδομένου ότι έχουμε μία μονοπροέχουσα ροκό, στα άκρα της οποίας δεν υπάρχει συγκεντρωμένη ροπή. Σε καμία περίπτωση λοιπόν το διάγραμμα των κομπικών ροπών δεν μπορεί να ξεκινά και να τελειώνει σε σημείο πέραν του μηδενός. Πράγμα το οποίο επιβεβαιώνεται εδώ, προφανώς έχει επιβεβαιωθεί και στην πρώτη τιμή μας, δηλαδή στο σημείο α. Άρα τουλάχιστον από αυτή την πλευρά είμαστε σίγουροι ότι δεν έχουμε κάνει λάθος εκεί. Θα δούμε τώρα βέβαια και τη συνέχεια, να δούμε αν επιβεβαιώνονται τα σημεία πριν και μετά από κάθε σημείο ασυνέχειας. Λοιπόν, μας λείπει τώρα η τρίτη τομή, την οποία θα την κάνουμε σε περιορισμένο χώρο εδώ. Θα τη σχεδιάσουμε λοιπόν κατά αυτόν τον τρόπο. Και έχουμε
Ακριβώς η ίδια, 32 κιλονιούτων. Η QH3 εδώ θα έχει τιμή. Δύο ψι, 24, μείον 106,2, οι δέροπες προκύπτουν, μήχη 3 λοιπόν συν πεδίο ψι επί 2 συν χ3 πλην ββ επί χ3 ίσο με το 0. Άρα η m του χ3 θα είναι μείον 48 μείον, ναι, λοιπόν έχουμε τώρα 106,2 μείον 24 λοιπόν, αυτό λοιπόν θα είναι μείον 48 συν 82,2 χ3 από 0 έως 1 μείον 48 κιλονιουτόμετρα και μείον 34,2 κιλονιουτόμετρα. Λοιπόν, αυτές είναι οι τελικές τιμές του υπολογισμού των ροπών. Των τομών. Και προτού προχωρήσουμε στο σχεδιασμό των εντατικών μεγεθών, των διαγραμμάτων δηλαδή των εντατικών μεγεθών, είναι πολύ σημαντικό να ελέγξουμε εάν υπάρχουν πιθανά σφάλματα που δεν δικαιολογούνται κατά τον έλεγχο, ειδικά στα κρίσιμα σημεία, πριν και μετά από αυτά. Και τι εννοούμε με αυτό. Η πρώτη τομή έχει ελέγξει την περιοχή λίγο μετά το α έως λίγο πριν το γ. Και έχουμε καταλήξει ότι για το αξονικό φορτίο η τιμή του είναι σταθερή σε όλο το εύρος της περιοχής. Το τέμενο φορτίο εμφανίζει μία γραμμική μεταβολή ξεκινώντας από την τιμή των 102,8 κιλονιουτομέτρων στη θέση λίγο μετά το α και καταλήγει στην τιμή των μείον 57,2 κιλονιούτων, κιλονιουτομέτρων, συγγνώμη, είπα πριν, κιλονιούτων, στην τιμή λίγο πριν το γάμα. Πρακτικά, λοιπόν, η δεύτερη τομή, η οποία ξεκινάει και ελέγχει πρακτικά λίγο μετά το γάμα έως λίγο πριν το δέλτα, θα πρέπει στο σημείο γάμα να εμφανίζει μία συνέχεια. Τι εννοώ. Εδώ, λοιπόν, πού είναι η δεύτερη τομή, εδώ. Η δεύτερη τομή, λοιπόν, εμφανίζει τέμνον φορτίο μείον 57,2, γεγονός που δικαιολογείται πλήρως, αποτελεί δηλαδή ουσιαστικά ίδια τιμή, γεγονός που δικαιολογείται πλήρως, μιας και στο σημείο γ δεν υπάρχει συγκεντρωμένη τέμνουσα δύναμη εφαρμοζόμενη στο σημείο γ, ώστε να μεταβάλει την τιμή της τέμνουσας πριν και μετά από αυτό το σημείο. Ακριβώς με την ίδια λογική πάμε να ελέγξουμε και τις καμπτικές ροπές στη συνέχειά τους. Να δούμε δηλαδή αν υπάρχουν σημεία στα οποία η συνέχεια πριν και μετά από αυτά διαφοροποιείται και αν δικαιολογείται. Εδώ, επειδή δεν έχουμε σε κανένα σημείο συγκεντρωμένη καμπτική ροπή εφαρμοζόμενη εξωτερικά, θα πρέπει να υπάρχει μια πλήρη συνέχεια σε όλα τα σημεία συνέχειας πριν και μετά από αυτά. Ελέγχοντας λοιπόν το πέρας της πρώτης τομής, την τιμή δηλαδή λίγο πριν το σημείο Γ και την τιμή λίγο μετά το σημείο Γ, βλέπουμε ότι υπάρχει συνέχεια. Ελέγχοντας τη τιμή λίγο πριν το σημείο Δ
και την τιμή λίγο πριν το σημείο Δέλτα, αλλά αυτή τη φορά από την αντίθετη κατεύθυνση, παρατηρούμε ότι υπάρχει μία απόκληση ενός δεκαδικού. Είμαστε λοιπόν στο 0,2 κιλονιούτομετρα απόκληση. Αυτή η απόκληση οφείλεται στο γεγονός ότι εξ αρχής στρογγυλοποιήσαμε την έβρεση, την τιμή των αντιδράσεων στήριξης και μία τέτοια τάξη ως απόκληση είναι αποδεκτή. Εν συνεχεία, η τιμή των μείων 48 κιλονιούτομετρων στην τρίτη τομή αναφέρεται στο σημείο Β, για την ακρίβεια λίγο μετά το Β. Πράγμα το οποίο πάλι δικαιολογείται με την τέταρτη τομή και την τελική της τιμή, η οποία αντιστοιχεί σε σημείο λίγο πριν το Β. Άρα βλέπουμε ότι υπάρχει μια συνέχεια, άρα τα διαγράμματα τα οποία πρόκειται να σχεδιάσουμε θα είναι σωστά. Ουσιαστικά, δεδομένου ότι εμάς μας ζητείτε να υπολογίσουμε τις μέγιστες ορθές και τις μέγιστες διαδυμητικές τάσεις, θα πρέπει να σχεδιάσουμε τα βασικά διαγράμματα που μας ενδιαφέρουν και εν συνεχεία αυτά τα διαγράμματα, από αυτά τα διαγράμματα να κρίνουμε σε ποια σημεία έχουμε μέγιστες τιμές ορθών και διαδυμητικών τάσεων, δηλαδή γνωρίζοντας τον ορισμό της ορθής τάσης. Ορίζεται σαν, είχαμε πει, την αξονική δύναμη δια την επιφάνεια πάνω στην οποία ασκείται και της διατιμητικής, σαν το πηλίκο της τέμψας προς την επιφάνεια πάνω στην οποία ασκείται. Εάν λοιπόν βρούμε τα κρίσιμα σημεία από το διάγραμμα των αξονικών και το διάγραμμα των τεμψών, μπορούμε να είμαστε σε θέση να υπολογίσουμε τις μέγιστες ορθές και διατιμητικές τάσεις που έχουμε στο συγκεκριμένο φορέα. Θα πρέπει όμως να διευκρινιστεί κάτι εξ αρχής, μιας και στη συνέχεια, όσο θα αναπτύσσουμε τη θεωρία της αντοχής των υλικών και θα περνάμε και σε άλλα επιστημονικά πεδία, θα διαπιστώσετε ότι ένα παράγοντα από τα εντατικά μεγέθη, το παράγοντα των καμπτικών ροπών, δεν θα τον εξετάσουμε στην παρούσα φάση. Όμως θα πρέπει να γίνει σαφές ότι οι καμπτικές ροπές παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στη φόρτιση μιας δοκού και όχι απλά έχουν σημαντικό ρόλο, αλλά όπως θα δείτε στη θεωρία της κάμψης, αυτές οι καμπτικές ροπές ανάγονται, μετατρέπονται πρακτικά σε ορθές μηχανικές τάσεις, οι οποίες ορθές μηχανικές τάσεις, εάν ο φορέας σας έχει ήδη και αξονικά φορτία, αθρίζονται διανυσματικά σε κάθε σημείο της διατομής και μας δίνουν το συνολικό πλήθος των ορθών καταπονήσεων που δέχεται μία δοκός, ανάλογα σε ποιο σημείο αναφερόμαστε. Αλλά στην παρούσα φάση, δεδομένου ότι εμείς δεν έχουμε διδαχθεί ακόμα τη θεωρία της κάμψης, πολύ περισσότερο της καθαρής κάμψης, της κάμψης δηλαδή που έχει μόνο καμπτικές ροπές, πρακτικά θα τις αγνοήσουμε και θα αναζητήσουμε ορθές μηχανικές τάσεις προερχόμενες αποκλειστικά και μόνο από αξονικά φορτία τα οποία ασκούνται κάθε στη διατομή.